Γεια σας. Είμαι ο Fergus Reoch και είμαι ένας από τους αρχιμουσικούς του Còisir Lunnainn, που είναι μια χοροδία με έδρα το Λονδίνο της Αγγλίας. Η χοροδία είναι ειδικευμένη στα προδοσιακά σκοτσίζικα τραγούδια, τα οποία τραγουδούμε στην σκοτική γαλλική γλώσσα. Η χοροδία μας ιδρύθηκε το 1891 και είμαστε μία από τις παλιότερες γαλλικές χοροδίες στον κόσμο. Αυτή την εβδομάδα γιορτάζουμε το Seachain Gaelic, δηλαδή την παγκόσμια εβδομάδα των γαελικών γλωσσών. Και γι' αυτό οι μέλη του Còisir Lunnainn τραγουδάνε και διδάσκουν μερικά από τα αγαπημένα μας τραγούδια με βίντεο στο YouTube, Twitter, Instagram και στο Facebook. Τώρα θα σας διδάξω ένα πολύ ωραίο τραγούδι που τον λένε Òran των Phrionnsa, δηλαδή ένα τραγούδι στον πρίγκιπα. Είναι γραμμένο από τον Còisir, έναν από τους καλύτερους ποητές στα γαλλικά γλώσσα. Έζησε ο Còisir την εποχή του Επανάστασης των Ιακωβιτών του 1745, όταν επέστρεψε ο πρίγκιπος Τσάρλς Στιούαρτ στην Σκωτία για να ανακτήσει το θρόνο για τον πατέρα του, τον εκδιωγμένο βασιλιά Ιάκωβο. Να αρχίζουμε με το ρεφρέν. Λέει «Ο χίριρι χα ετσίν, ο χίριρι νρι χαβούιν, φάιεμετς n-airm n-airdeadh, breacan-an-fhèilidh». Θα ακούσετε πως υπάρχουν κάποιοι ήχοι στα γαλλικά που δεν έχετε στα ελληνικά, σαν το «τς» στις λέξεις «τσιν» και «φάιεμετς». Αλλά υπάρχουν και άλλοι γνώριμοι ήχοι, σαν το «γ» στην λέξη «έιτσερ» και το «χ» στην λέξη «κούεχ». Οι λέξεις «οχιριρι» δεν σημαίνουν κάτι. Είναι σαν το «τραλαλα». Τα άλλα λόγια όμως μπορούν να μεταφραστούν ως εξής. «Ο χιριρι έρχεται. Ο χιριρι ο βασιλιάς που ήταν μακριά μας. Ας βρούμε τα όπλα και τις πανοπλίες μας και τα παραδοσιακά αγωνιστικά ρούχα». Ας τραγουδήσουμε μαζί το ρεφρέν. «Ο χιριρι χαετσίν, ο χιριρι νριχαβόιν, φάιεμετς n-airm n-airdeadh, breacan-an-fhèilidh». Τα λόγια του πρώτου στίχου είναι τα εξής. «Es evin laumhein haetzin, machgerri glich havoin, schlies moriel danchig armach, chloiev is targach nandual». Στα γαλλικά γλώσσα έχουμε δύο λάμδα. Το ανοιχτό λάμδα της Νότιας Ελλάδας, σαν στις λέξεις laum και glich και schlies. Έχουμε και το βαρύ λάμδα της Θεσσαλονίκης και της Βορείας Ελλάδας, σαν στις λέξεις chloiev και dual. Αυτά τα λόγια μεταφράζονται ως εξής. «Είμαι χαρούμενος που έρχεται, ο γιος του νόμιμου βασιλιά που είναι μακριά μας. Ένα βασιλικό πρόσωπο κατάλληλο για πανοπλία, το ξύφος και η ασπίδα είναι τα πρωτοτόκια του». Η μελωδία για τον πρώτο στίχο είναι παρόμοια με την μελωδία των ρεφρέν, αλλά είναι λίγο διαφορετική. Να τραγουδήσουμε το πρώτο στίχο μαζί. «Es evin laumhein haetzin, machgerri glich havoin, schlies moriel danchig armach, chloiev is targach nandual». Ωραία. Τώρα θα συγκριτώσουμε μαζί όλα όσα μάθαμε. Θα τραγουδήσουμε το ρεφρέν και το πρώτο στίχο και μετά θα επαναλάβουμε το ρεφρέν. «Ο χιριρι χαετσίν, ο χιριρι νριχαβόιν, φάιεμετς n-airm n-airdeadh, breacan-an-fhèilidh». «Es evin laumhein haetzin, machgerri glich havoin, schlies moriel danchig armach, chloiev is targach nandual». «Ο χιριρι haetzin, ο χιριρι νριχαβόιν, φάιεμετς n-airm n-airdeadh, breacan-an-fhèilidh». Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και σας ευχαριστούμε για τον ενδιαφέρον σας για την χοροδία Còisir Lunnainn. Παρακαλούμε να ακολουθήσετε τους λογαριασμούς μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης @Còisir Lunnainn. Για να μάθετε περισσότερα για εμάς, ανατρέξτε στον ιστοτοπό μας coisirlunnainn.org.
Και βεβαίως χρόνια πολλά. Σας ευχόμαστε καλή Seachain Gaelic, παγκόσμια εβδομάδα των γαλλικών γλωσσών. Για να μάθετε περισσότερα για την Seachain Gaelic, ανατρέξτε στον ιστοτοπό του seachaingaelic.scot. Τα λέμε. Τσιρίνες.